Ο ήχος του τρένου είναι το πρώτο πράγμα που θυμάμαι. Ήταν βράδυ και το κρύο με αγκάλιασε. Η μαμά μου δεν ήταν εκεί, ήμουν μόνη, σε εκείνο το αφιλόξενο μέρος. Μια γάτα πήγε να μου επιτεθεί, αλλά ήμουν τυχερή, διότι 2 ζεστά χέρια με τράβηξαν από το χώμα και με κράτησαν αγκαλιά. Ήταν τελευταία φορά που είδα το σταθμό. Τα χρόνια πέρασαν. Ο τρόπος ζωής μου έχει αλλάξει, πλέον έχω σπίτι, παίζω, κάνω σκανδαλιές. Το μόνο αρνητικό είναι το να περιμένεις. Η αναμονή είναι η χειρότερη. Μετά πάλι σκανδαλιές. Μετά πάλι αναμονή. Το καλύτερο είναι όταν ο άνθρωπός σου γυρίζει και μόνο αυτό είναι αρκετό για να είμαι ευτυχισμένη.